Εδώ εστιάζει η κάμερα στα 4 κύπελα Ευρώπης των τριών ομάδων, η Champions League που έχει πάρει ο Άγιαξ, τα 3 συνεχόμενα με την τεράστια ομάδα των 70's και το 1 το 95 όταν πλέον λεγόταν Champions League στην μαγική για τον Φαναχάλ και την πιτσιρικαρία του βραδιά της Βιέννης και τον γκολ του Κλάιφερ, του νεότερου σκόρερ σε τελικό ποτέ απέναντι στη Μίλαν. Εδώ οι φίλοι του ΠΑΟΚ που δεν σταμάτησαν λεπτό εδώ και μία μισή ώρα να δίνουν το τόνο στο γήπεδο. Κεφαλιά πάει προς τα πίσω, κυνηγάει ο ΠΑΟΚ. Παραλίγο τελευταία στιγμή πρόλαβε και έβαλε ο Τέτε το τάκλιν την ώρα που κυνηγούσε ο Ροντρίγκες. Αν δεν έβρισκε την μπάλα θα τον είχε γκρεμίσει. Σαν όχι όπως τους είχαμε στο σχεδιάγραμμα. Το σουτ ξαφνικό αλλά δεν είναι πολύ καλό. Πάντως είναι το πρώτο σουτ της βραδιάς από τον Κάσπερ Ντόλμπεργκ. Εδώ. Ο Ελγκάζι που είχε πολύ ώρα να φανεί. Η μπάλα πάει πίσω. Ο Τέτε κάνει κακή σέντρα. Παρ' όλα αυτά το σουτ γίνεται και ο Γλίκος χάνει την μπάλα. Το σουτ έχει σφυρίξει. Έχει σηκωθεί η σημαία. Δεν υπάρχει φάση από τον Ντόλμπεργκ στη συνέχεια. Παρ' όλα αυτά ο Γλίκος έχασε την μπάλα στην αρχή και οι καρδιές των φίλων του ΠΑΟΚ. Καρδιοχύψει ο ΠΑΟΚ εδώ. Κοιτάξτε. Γίνεται το σουτ, ναι. Είναι ακάλυπτος την ώρα του σουτ ο Ντόλμπεργκ. Το σουτ από τον Κλάισεν. Ο Ντόλμπεργκ μετά εκτελεί, αλλά το σημαίακι έχει σηκωθεί. Σωστό. Στον Φέλτμαν τώρα από τα πλάγια ο Ελγκάζι. Η σέντρα είναι καλή. Το σουτ δεν είναι καλό. Νέο σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι από τον Ριέντεβαλντ. Αν πρόλαβα να δω είναι το σουτ. Στο δοκάρι είναι ο Ριέντεβαλντ, είναι στο 20. Θέλει να κάνει μια καλή, μια οργανωμένη προσπάθεια. Έξυπνη πάσα. Ο Μάτος πρέπει να βγάλει μια καλή σέντρα. Την κάνει. Η κεφαλιά και πέφτει ο Σίλεσεν. Από τον Ροντρίγκες η κεφαλιά. Στο 23. Αυτή είναι η πρώτη φάση που βγάζει ο ΠΑΟΚ. Από την άμυνα από τον Κρέσπο. Και εδώ ο Αθανασιάδης ανοίγει. Βγαίνει και ο Σίλεσεν. Εκεί περνάει ο Κάμπος. Θέλει να γυρίσει. Goal. Είναι καταπληκτικό. Goal. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ προηγείται. 0-1 από τον γκολ του Τζάλμα Κάμπος που εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο την κακή επιλογή του Σίλεσεν να βγει στην παλιά του Αθανασιάδη. Κάνει την τρίπλα πάνω στον Ολλανδό goalkeeper και από πολύ δύσκολη γωνία στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ο ΠΑΟΚ στο 27 προηγείται με 1-0. Αλλά έχει παγώσει το γήπεδο γιατί κοιτούν μεταξύ τους οι Ολλανδοί τι έχει γίνει. Λοιπόν, για να δούμε. Έχει γίνει ωραία παλιά. Λάθος του Σίλεσεν, τον περνάει πάρα πολύ έξυπνο ο Κάμπος, αλλά το δύσκολο είναι τι κάνει στην μπάλα μετά. Η μπάλα έχει πάει στα δίχτυα από το σου του Κάμπος. Η παλιά του Αθανασιάδη είναι πολύ ωραία. Ο Κάμπος κάνει εδώ τη μεγάλη κίνηση και από πάρα πολύ δύσκολη γωνία, επαναλαμβάνω, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Άγιαξ για να δώσει εδώ ο Σίλεσεν που ξέρει ότι ευθύνεται, αλλά είναι άλλο να γίνει ένα λάθος στον άξονα και άλλο να γίνει τόσο πλάγια. Ο Κάμπος έχει τελειώσει εκπληκτικά τη φάση. Ωραίο τακουνάκι ο Ροντρίγκες και πάλι γυρίζει την μπάλα. Ωραία το πλασέ του Αθανασιάδη ψηλά. Θα μπορούσε εδώ να γίνει το 0-2 στο 33. Βάντεμπεκ θα ψάξει τον Κλάισεν. Τον ξέχασαν. Γυρίζει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Το σουτ, μεγάλη επέμβαση του Γλίκου. Το σουτ από τον Ελγκάζι. Στο 38. Κασιέρα. Ριντεβαλτ. Το 1-2 το σουτ στην κίνηση από τον Ντόλμπεργκ. Εύκολα ο Γλίκος. Έπαιζε ένα διάστημα. Και όταν πήγε στην Ντεν Χάγκ και περάσει κάποια στιγμή από τις Ακαδημίες Φέγενορντ, που του είχαν πει ότι είναι πολύ μικρός, πολύ έτσι μικρός όμως. Η κεφαλιά και ο Γλίκος διώχνει δύσκολα από την κεφαλιά του Ντόλμπεργκ. Τέτε πάει για τη σέντρα. Η κεφαλιά χωρίς τύχη και χωρίς να ανησυχεί στον Γλίκο. Κάνει σχεδόν τίποτα ο Κασιέρα.
Αλλά δεν ξέρω αν η επιλογή του θα είναι να βάλει τον Γιουνέ στα πλάγια. Θα το δούμε σε λίγο. Το σουτ πέφτει χαμηλά, ο Γλίκος, η μπάλα πάει στη γωνία από τον Κάσπερ Ντόλμπεργκ. Δύσκολο σουτ για να αντιδράσει ο Έλληνας γκολκίπερ. Στο 58 ο Άγιαξ φτάνει στην ισοφάριση. Οι καρδιές των Ολλανδών επανέρχονται στη θέση τους. Του άφησαν αυτόν τον χώρο για να γυρίσει και να σουτάρει. Το σουτ ήταν πολύ καλό. Εδώ γυρίζει, δεν υπάρχει κανείς εκεί. Η μπάλα φεύγει, παίρνει και φάλτσα κιόλας, θα το δείτε εδώ. Ίσως βρήκε και λίγο πάνω στο Τζαβέλα. Πέφτει ο Γλίκος, αλλά δεν έχει τη δύναμη το χέρι του να της αλλάξει πορεία. Νομίζω ότι έχει βρει και λίγο στο Τζαβέλα, που σημαίνει ότι η μπάλα πήρε και έξτρα φάλτσα. 1-1. Συνήθως αυτό συμβαίνει στον Άγιαξ. Η απόκρουση του Τέτε. Ωραίο γέμισμα. Εδώ δεν υπάρχει offside. Πετάγεται και μαζεύει ο Σίλεσεν. Τεράστια ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να κάνει το 2-1 με τον Τζαβέλα που είχε μείνει μπροστά. Θα τρέξει ο Ελγκάζι, μήπως την προλάβει. Την πρόλαβε, αλλά ουσιαστικά την έδωσε στο Λέοβατς. Ο Άγιαξ εδώ επικίνδυνα. Κλάσεν, η παλιά πετάγεται, βάζει το πόδι λίγο άτσαλα. Ο Ντόλμπεργκ, η μπάλα είναι έξω.